Γεια! Είμαι η Τζέννη και αυτά είναι τα πράγματα που έμαθα στη δεκαετία των 20 μου ως μια εργασιομανής μεταδιδακτορική ερευνήτρια που διδάσκει στο Πανεπιστήμιο. Αυτή τη βδομάδα είχα τα 30 μου γενέθλια και πραγματικά πιστεύω ότι είναι ένα τέλος εποχής. Η κοινωνία μας λέει ότι είναι η ώρα να πετύχουμε σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Να επιδιώκεις την ακαδημαϊκή επιτυχία στα 20 σου, να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου, να έχεις μια επιτυχημένη καριέρα και ακόμη να είσαι παντρεμένος με παιδιά. Αλλά μετά η πραγματικότητα σου χτυπάει την πόρτα και πρέπει να σκεφτείς. Φαίνεται καλό στο χαρτί θεωρητικά, αλλά τι θέλεις πραγματικά για τον εαυτό σου? Και αυτή είναι η στιγμή που ξεκινάς να γράφεις τη δική σου μοναδική ιστορία. Ας ξεκινήσουμε από τη δική μου ιστορία και τα μαθήματα τα οποία πήρα. Ποιος θα ήταν ο τίτλος για τη δεκαετία των 20 για εσένα? Ο τίτλος για τη δεκαετία των 20 μου ήταν Ακαδημαϊκή Επιτυχία. Σε όλη μου τη ζωή θυμάμαι να ονειρευόμουν να γίνω 30 χρονών και να είμαι επιτυχημένη. Το ερώτημα όμως είναι το εξής. Τι σημαίνει επιτυχία για εσένα? Για εμένα, σύμφωνα με το 10χρονο εαυτό μου, την οικογένειά μου, τους φίλους μου και τους δασκάλους μου, ήταν να ακολουθήσω μια ακαδημαϊκή καριέρα. Δεν είχα καμία άλλη προσδοκία σε κανέναν άλλον τομέα της ζωής μου. Και όπως το λένε, αν το σχεδιάσεις, θα γίνει η πραγματικότητά σου. Και πάμε στο σήμερα. Ο 10χρονος εαυτός μου δεν θα μπορούσε να είναι πιο περήφανος. Είμαι μεταδιδακτορική ερευνήτρια και διδάσκω στο Πανεπιστήμιο, όπου διδάσκω σε προπτυχιακούς και μεταπτυχιακούς φοιτητές πανεπιστημίου. Η πίεση ήταν μεγάλη, αλλά η ανταμοιβή ήταν ακόμα μεγαλύτερη. Και αυτά ήταν τα μαθήματα που πήρα τη δεκαετία των 20. Μάθημα νούμερο 1. Εμπιστέψου τη διαδικασία και ακολούθησε τα όνειρά σου. Ίσως θέλεις να ακολουθήσεις έναν δρόμο που οι άλλοι δεν καταλαβαίνουν και νομίζουν ότι είσαι τρελός που το σκέφτεσαι. Η συμβουλή μου είναι η εξής. Κανένας δεν χρειάζεται να γνωρίζει τα όνειρα και τους στόχους σου. Το θέμα είναι να ξέρεις τι θέλεις να πετύχεις και να το επιδιώκεις μέχρι να γίνει η πραγματικότητά σου. Ίσως δεν συμβεί σε μία εβδομάδα, αλλά σίγουρα θα συμβεί σε μία δεκαετία. Μάθημα νούμερο 2. Διάλεξε τι θέλεις να γίνεις. Ίσως νιώθεις αβέβαιος και δεν ξέρεις τι θα ήθελες να κάνεις στη ζωή σου και είναι εντάξει. Δοκίμασε πολλά πράγματα και ανακάλυψε τι ταιριάζει στο στυλ σου καλύτερα. Ποια είναι τα ταλέντα σου και ποιες είναι οι αδυναμίες σου. Προσπάθησε να γίνεις καλύτερος άνθρωπος, καλύτερος φίλος, καλύτερος γιος ή καλύτερη κόρη. Μείνε όμως πάντα πιστός σε εσένα και στα όνειρά σου. Μάθημα νούμερο 3. Χτίσε ουσιαστικές σχέσεις με ανθρώπους που μοιράζεστε τις ίδιες αξίες. Πάντα κρατάω στη ζωή μου ανθρώπους που είναι γνήσιοι και θέλουν το καλύτερο για εμένα, είναι ανιδιοτελείς, με εμπνέουν να συνεχίσω και με θαυμάζουν. Διαφορετικά δεν μπορούν να είναι μέρος της ζωής μου. Ο κύκλος μου είναι μικρός αλλά γνήσιος. Ο κύκλος θα γίνει μεγαλύτερος στην αρχή της δεκαετίας των 20, αλλά μετά ο κύκλος των φίλων θα μικρύνει πάλι. Όπως και θα έπρεπε. Δεν πρέπει όλοι να έχουν το προνόμιο να είναι φίλοι σου. Μάθημα νούμερο 4. Να αποζητάς την αλλαγή. Αυτό είναι κάτι που άλλαξα φέτος. Πάντα είχα τους στόχους μου στο μυαλό μου και κάθε φορά που κάτι δεν πήγαινε σύμφωνα με τα σχέδιά μου, απογοητευόμουν. Επίσης, πάντα ήθελα να πηγαίνω στα ίδια μέρη και να δοκιμάζω τα ίδια φαγητά και τώρα προσδόκητα θέλω να δοκιμάζω συνεχώς νέα πράγματα. Μάθημα νούμερο 5. Να είσαι ευέλικτος. Καθώς προχωράμε στη ζωή, αλλάζουν και οι προτεραιότητές μας. Οι άνθρωποι που είναι οι πιο κοντινοί μου λένε ότι δεν μπορούν να με αναγνωρίσουν πια, αλλά δεν θα μπορούσαν να είναι πιο περήφανοι. Για εμένα, η επιτυχία είναι πάντα προτεραιότητα, αλλά η κατεύθυνση έχει αλλάξει. Τώρα εκτιμώ τον ποιοτικό χρόνο με τους φίλους και την οικογένεια, κάτι που θυσίαζα για χρόνια. Μάθημα νούμερο 6. Εμπιστέψου τη δική σου προσωπική ταχύτητα με την οποία προχωράς σε κάθε τομέα της ζωής σου. Τοπικά, θυσίασα τα 20 μου για να πετύχω μια ακαδημαϊκή καριέρα και αν έπρεπε να γυρίσω πίσω το χρόνο, δεν θα άλλαζα τίποτα. Να ξέρεις πάντα τι θέλεις και να είσαι έτοιμος να κάνεις θυσίες για να το πετύχεις, αν το θέλεις πραγματικά. Συμπέρασμα. Τα μαθήματα που πήρα στη δεκαετία των 20 ήταν τα εξής. Μάθημα νούμερο 1. Εμπιστέψου τη διαδικασία και ακολούθησε τα όνειρά σου. Μάθημα νούμερο 2. Διάλεξε τι θέλεις να γίνεις. Μάθημα νούμερο 3. Δημιούργησε ουσιαστικές σχέσεις. Μάθημα νούμερο 4. Να αποζητάς την αλλαγή. Μάθημα νούμερο 5. Να είσαι ευέλικτος.
Μάθημα νούμερο 6. Εμπιστέψου τη δική σου προσωπική ταχύτητα με την οποία προχωράς σε κάθε τομέα της ζωής σου. Σε ευχαριστώ πολύ που πέρασες χρόνο μαζί μου. Σε παρακαλώ γράψε στα σχόλια πόσο χρονών είσαι και ποιο είναι το μεγαλύτερο μάθημα που έχεις μάθει μέχρι στιγμής. Γιατί είμαστε μαζί σε αυτό. Επιπλέον θέλω τα σχόλιά σου για μελλοντικά βίντεο. Τα λέμε σύντομα. Καλή συνέχεια!